αγόρι μου. Όχι. Όχι, αγόρι μου. Θες να κάνουμε έρωτα. Θα πάρεις αυτά που θα σου πω εγώ. Όχι. Αυτό μπορεί να είναι η πουτάνα σου, αλλά μπορεί άμα θέλω να διώξει σε άλλο πουτάνα. Ξέρετε με αυτό. Συγγνώμη παιδιά που κάνω έτσι, Τα κάλαντα πες μου. Τα κάλαντα, ας το πω τι να κάνω. Ασημινιάκια, χρόνια. Τα φώτα είναι. Τα φώτα. Σήμερα τα φώτα. Σήμερα τα φώτα και οι φωτισμοί και μεγάλη χάρη οι αγιασμοί. Κάτω στον Ιορδάνη τον ποτάμο, στα και τη σειρά μας η Παναγιά. Μη θέλω όμως. Πήγαινε να σου παπαγιά μου, σε παρακαλώ. Μη θέλω να σου πάρω. Έλα να σου πάρω λίγο. Δεν καταλαβαίνει πως έχω τόση πούτηση, δεν καταλαβαίνει κανείς παιδιά. Έλα τα κάλαντα. Αυτός περιμένει, θα κάνουμε έρωτα. Δεν θα κάνουμε, δεν θέλω. Ό,τι να κάνεις Κωστάκη, είναι πουτάνα, πρώτα του εαυτού και μετά στον δόμενο. Την Αρχιμηνιά δεν θα μου την πεις. Λοιπόν, Αρχιμηνιά για αρχή χρόνια, ψήνει μου δέντρο λιβάνια, κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά, μετά δυο χρόνος, αρχή που βγήκε ο Χριστός. Αγίος Τσέπλε. Δεν μπορώ να σκρέψω λίγο Χρήστο. Όχι. Με καυλώνεις και μετά φεύγεις από κοντά μου. Και πνευματικός στη γη να περπατήσει. Μα δεν βλέπω χορευτικό. Και να μας καλοπατήσει. Να γονατίσεις. Δεν γονατίσεις. Αντιφασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται από την Κεσαρία. Τι θα πω, τη κυρία. Σ' όλοι που κάνω έτσι μόνο. Βαστάει χόλα και χάκι. Ζαχόρο κολομούζι. Έλα κοντά μου ρε Δημήτρη. Δημότρη. Χάκι. Και έχω κάνει αποτρίχωση. Θα δείτε καλαμάρι. Δες και μετά. Την Τζορτζινούλα. Πες μου τώρα μία δήλωση. Πες μου μία δήλωση. Πώς νιώθεις. Τι? Πώς νιώθεις. Τι πώς νιώθω. Πώς νιώθεις τώρα αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή Ναι. νιώθω πολύ ανεξαρτησία. Δηλαδή. Πολύ ελευθερία. Δηλαδή. Πολύ κάβλα. Δηλαδή. Πολύ σεξ. Ναι. Είμαι η Τζορτζίνα. Από πού. Είμαι η Τζορτζινούλα με την πουτανιά μου. Με το Δημήτρη τι θέλεις να κάνεις. Πες μου τώρα εδώ. Τι θες να κάνεις. Δημήτρη. Ναι. Θα σου πω. Ναι. Να κάνω σεξ. Δηλαδή. Όχι αγάπη, δεν θέλω αγάπη. Θέλω τσιμπούκι να του πάρω. Ένα τσιμπούκι και να μου τα χύσει όλα μέσα. Πού. Στο στόμα. Στο στήθος. Τι φοβερή κοιλιακή είναι αυτή που έχεις. Έχω κάνει και αποτρίχωση. Είμαι έτοιμη. Βλέπεις ήμουν πάντα έτοιμη για αυτόν. Από τον Κώστα. Σε πήρε τηλέφωνο. Ναι, από τις 5 ώρα το πρωί. Και. Θα του μιλήσεις. Τι θα του πω εγώ. Ότι η Τζορτζινούλα είναι μεγάλη πόρνη. Μεγάλη πουτάνα και καμιά θεωρία. Ποια. Αφού τα έχεις με τον Δημήτρη τώρα άφησε τώρα. Δεν είναι Να τον λέει ο άντρας σου. Δώσε μου φυλάδια.